Λοιπόν, πάμε στην τρίτη και τελική φάση. Έχω ξύσει, έχω πλανιάρει το μπλοκ του κινητήρα και πάω να σας δείξω λίγο πώς το μετράω, να δω πώς έχει γίνει η επισκευή μας. Λοιπόν, αφού έχω βάλει τον κανόνα εδώ, παίρνω ένα filler 0,05, το πιο λεπτό δηλαδή, και κοιτάω άμα περνάει. Δεν περνάει, άρα είμαστε εντάξει. Λοιπόν, πάω από εδώ, παίρνω το filler και το βάζω. Περνάει? Όχι. Όχι. Αυτή είναι η μέτρηση που κάνουμε για να δούμε εάν έχουμε πλανιάρει σωστά το κορμό. Το ίδιο και στο κεφαλάρι. Ωραία, αυτή είναι η διαδικασία. Το έχουμε και εδώ. Δηλαδή το τελικό αποτέλεσμα της κινητοκεφαλής. Εντάξει, δεν είναι τέλειες οι τρύπες εδώ πέρα, αλλά τη δουλειά σου την κάνουν. Έχω βάλει τη φράτσα κεφαλής επάνω, εφαρμόζει σωστά.